Πού πάμε? Θα σου πω μετά, θα αρχίσουμε το Record. Βλάκα με ρωτάς που πάμε. Συγγνώμη. Λοιπόν, πήγαινε πάρε τη τσέστα από το κέντρο. Δεν θυμάσαι που πήγαμε πριν. Όχι. Ρε φίλε, θα σου πω τώρα, άνοιξε το βίντεο σου, ρε φίλε. Αφού δεν θυμάσαι, καλά πας, κατέβα κάτω. Ωραίος. Όχι, αριστερά, ωραίος, αριστερά, κατέβα κάτω, πήδα κάτω. Νάτος ρε, ήρωας. Άντε, γεια. Αυτό φοράω, τα βλέπεις, τα φοράω. Ή πάλι μόνος μου τα φοράω. Με αγνοεί, ξέρω εγώ. Τα φοράς, κάτσε. Με αγνοεί, πάει και σκοτώνει άλλη, ξέρω εγώ. Είμαι κι εγώ εδώ, ξέρεις, άμα θες να με σκοτώσεις. Και σκοτώνει εσένα, ξέρεις. Ναι, έλα, σου έχω items, πάρε αυτά. Ρουχαλάκια. Ναι, ρε φίλε, τι γυμνός. Φανελάκι και κάλτσες. Ναι, εντάξει. Βασικά, θα σου δώσω μετά παπούτσια γιατί με τις κάλτσες μόνο εντάξει. Πάρε το. Θα σου δώσω παπούτσια να πας να φας. Τι είναι αυτό? Ναι, εσένα περίμενα, ρε. Άντε, γεια. Ναι, εσένα περίμενα. Πάρε το τσέστα. Ωραίος. Πω, ρε φίλε. Διαταγές σου δίνω, 40 στίξ έχω. Αυτό εσύ κουβαλάς. Όπ, το θυμάμαι το τσέστα. Οπ, νάτος. Μπες μέσα. Άντε, γεια. Οπ, τι έγινε? Σου πήρε τα Iron Boots. Τι να τα κάνω? Δεν ήταν Iron, ήταν. Προφανώς. Μήπως έχω ήδη? Μήπως δεν με νοιάζει. Ξέρω εγώ. Μήπως εξακολουθώ να είμαι καλύτερος από σένα? Μήπως όχι. Νομίζω ναι. Μπορεί, γιατί μιλάμε έτσι. Δεν ξέρω. Ναι. Έχεις Iron? Όχι. Ρε φίλε, να πας να βρεις τι κάνεις. Καλά, εντάξει, εγώ τον έχω φέρει εδώ πέρα για να βγάλουμε ένα record. Εντάξει. Θα τον αφήνω τώρα. Πού είναι, ρε? Να βρήκα Iron. Μην πεθάνεις μόνο. Βγες έξω, αρχίζει. Τι να πεθάνω. Σε κάνω clean up. Όχι, δεν ξέρω. Τρώμα ξυλίδι. Βάρεσε κιόλας. Ο κακός. Τώρα έχω Iron. Τώρα έχω κι εγώ Iron. Μπες μέσα, ξαναγίνω. Πάρ' τα όλα, όλες οι ideas μου. Όχι, δεν πιάνει αυτά. Δεν πιάνει. Ρε, ανοίγω την πόρτα και ξαναβγαίνω έξω. Κάνω αυτό το πράγμα, ξέρω εγώ. Έρχομαι εδώ πέρα και κάνω αυτό. Οκ, δεν ξέρω. Όταν σε έχω μαζί μου που συντονίζομαι. Έχεις κι άλλο να σου κάνω craft. Όχι. Εντάξει, τι, χύπησες. Πού το ξέρεις? Τι, το φαντάζομαι. Σε φαντάζομαι τώρα έτσι αραχτώ εκεί πέρα στην καρέκλα σου. Να σηκωθεί από την καρέκλα, να κάνει σεισμό ρε φίλε, δεν σηκώνεται ποτέ από την καρέκλα του. Ναι, βασικά ποτέ δεν έχω σηκωθεί από την καρέκλα μου. Έλα, σου έχω items, φρομιάρι. Τσακ, ρε πώς με δίνεις έτσι συνέχεια? Ρε φίλε, εντάξει τώρα, καλά. Πρέπει να ξέρεις, είναι εμπειρία. Αντί να με γδίνεις, με δίνεις. Θα το κάνω αφού κλείσω το βίντεο. Ξενέρωτος. Ρε φίλε, εντάξει, περιμένω να κλείσει το βίντεο και θα το κάνω μετά. Δεν λέει τώρα. Εντάξει, θα γίνουμε και ρεζίλοι. Εντάξει, δεν πειράζει. Βασικά σε έγινε ρεζίλ, αφού εσύ να θα χτίσω. Μπορεί να μου κάνει παράπονο ο Cosval. Ναι, ρε φίλε. Βασικά δεν τον απατάς. Δεν έχεις τίποτα μαζί του. Ρε, προχώρησα. Με αγνοείς. Έχω με το Cosval ότι έχεις εσύ με τον Tornado. Εντάξει, περίπου. Εγώ με τον Tornado έχουμε κάτι παραπάνω. Ναι, for fun. Ενώ η δικιά μας σχέση δεν είναι for fun. Είναι, ξέρω εγώ, κάτι. Θυμάσαι παλιά τα σχέση for fun. Ναι, ρε φίλε. Σήμερα για σχέση for fun. Ξέρεις τι, δεν το έκανα. Απλά βλέπω που το γράφαν όλοι, ρε. Τι fail ήταν αυτό, ποτέ δεν καταλάβω. Δεν εγώ. Μιλάνε τώρα οι μεγάλοι. Και καλά οι όριμοι, οι ψαγμένοι. Και λέει, βλέπεις αύριο στο προφίλ του Συνόντα. Συν ένα όποιο θέλει. Σχέση for fun. Α, έχω Iron. Ναι, κοιτάξτε, σου έχω κι εγώ νομίζω. Βρωμιάρι, άμα εδώ. Βρωμιάρι. Πάρε. Στο πέταξα, βούτα. Κάνε μακροβούτη τώρα. Πες μου ότι έμεινε πάνω. Σε μένα, ρε, πιάστηκε η πλάτη μου. Πού έχει crafting. Ακολούθια. Crafting ταμπλερούνο. Ακολούθια. Κι άλλο Iron. Είναι εκεί που ξέρω δεν τα ψάχνεις, αλλά τα βρίσκεις μπροστά σου. Σε κάθε τις πανέλες. Κράτα άλλο ένα για να κάνουμε Iron Boots. Έχω δύο. Έχεις και δύο. Και εσύ δύο. Α, ωραία. Πάμε να κάνουμε Iron Boots. Βασικά μπορούμε να κάνουμε 4 φτιάρια. Ή μπορούμε να κρατήσουμε για Anvil, ξέρω εγώ. Ναι, μπορούμε να μαζέψουμε. Να, κι άλλο. Κι άλλο. 3. Έχω κάνει Iron Bars σε game. Έχω κάνει και Diamond Block. Αλήθεια. Ναι, αλλά όχι εδώ, σαν MC Gamer. Α. Και δεν έχω παίξει ποτέ MC Gamer. Το παίζεις full OP. Είμαι μακριά να ξέρεις. Ναι, είμαι εγώ όμως εδώ.
Και ξεκινάει και έδωσα μικρόφωνο, κατάλαβες. Όχι, αυτός είναι. Πώς λέγεται? Floxic. Αυτός ξέρει καλά, τον έχω δει σε πολλά. Πώς λέγεται? Σε πολλά. Κατάλαβες. Σε πολλά γιατί top πήδηξα. 5 kills of the week. Ξέρεις τι είναι αυτά? Ναι, ναι. Εγώ γιατί πήδηξα όμως. Φύγε, αυτός είναι καλός. Τι καλός, τον έχω Είναι σκοτώσει ήδη. Πίσω. Τον έχουμε ξεφτυλίσει βασικά. Ήδη. Να σου πω, μην πεθάνουμε, σε παρακαλώ. Θέλω να βγάλω record. Let's be, man. Ωραία. Πήγαινε, χώς. Ω, το ξεφτύλισες. Φάγε το Floxic τώρα, τρελάθηκα. Τρελάθηκα, δεν έχω bow. Πάμε G. Το ξεφτύλισα εγώ ήδη. Ποστάραμε κάπως. Το ξεφτύλισα, ρε, πάει. Είναι λέω αυτός. Ένα hit είναι. Προμιάρες τελείως. Του πες να έχω το ρίξα 6 άλλους στη σειρά. Έχω 13 ρόλους. Χέστηκε πάνω του αυτός τώρα. Δώσε σε μένα μετά, όχι τώρα, γιατί θα πέσουν κάτω, θα χάσουμε. Έχει deathmatch τώρα. Ρε φίλε, είδες, 2 στα 2. Εγώ πιστεύω το έχουμε και αυτά, πάει. Focus Floxic. Ναι, αν είναι όντως αυτός που νομίζω. Αλλά πάμε, focus flex. Όπου ήπια. Έφαγε γκάπλο δίπλα μου. Ρε φίλε. Ω, με πάρει σουμάρο. Έρχομαι. Το πήρα. Μπράβο, ρε φίλε. Πρόσχε. Οκ. Καλά, Το παίξουμε the noob way. 2v1. Ναι, ρε. Να βγάλουμε ρεκ θέλουμε, δεν θέλουμε να παίξουμε δίκαια. Στην πούτσα μας. Α, μην πεθάνεις μόνο. Σου δώσα hit γι' αυτό. Σε βάρεσα. Λέω, όπα, δεν ήσουν ήρεμο αγόρι. Να τους γράψω και ένα S τώρα. Ναι. Ξεφτύλες. Κάνουμε team, ξέρω εγώ, βρες ένα. Α, λοιπόν, θα κάνουμε με iron fight, λοιπόν. Με iron swords εννοώ. Σου έχω. Έλα εδώ. Έχω ήδη Iron Sword. Κάθε φορά σε ντύνω όμως, Δεν Έχω έχει ήδη παρά. Iron Sword, νοπάκο. Λοιπόν, έλα. Μόνο ροτ και φενές. Έτσι να γεμίσω. Τι να γεμίσεις. Ζωή. Α, ωραία. Οκ. Μια στιγμή, 2 ζωές. Όχι. Δεν το θυμάσαι. Μια στιγμή, 2 ζωές. Κάτι άλλο μου θυμίζει αυτό τώρα. Σειρά ήταν αυτό. Όχι μια στιγμή, δεν έλεγε μια στιγμή. Μια ζωή νομίζω έλεγε. Μια ζωή, 2 ζωές. 3 ζωές. 2 στιγμές. Όχι, μια στιγμή, 2 ζωές. Ναι, ρε, ναι, τα θυμάμαι. Τι Με τους βλακία. δίδυμους που ήταν. Ναι, έλα, πήγαινε. Πάμε. Τέλος πάντων, ναι, 1, πάμε. 2, 3. Λοιπόν, ρε, άμα με πάρεις τώρα θα ξενερώσεις, ξέρω εγώ. Τον έχω πάρει σε 2 συνεχόμενα. Όχι, 2 ζωές πάλι. 2,5, μην κλέβεις. Δεν είσαι καλό αγόρι. Πρέπει να πεις ότι πριν σε άφησα με Ναι. πάλι με πέταξε το σερβερ. Εντάξει, κοίτα, θα βγω και εγώ τώρα για να είμαστε και 2 έξω από το σερβερ. Λοιπόν, Έλα. οπότε. Αυτό το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Είχα μαζί μας το. Πήγαμε από τον Γκόσβαλ. Με μελετάει, κάτι λέει για μένα. Λέει ότι είμαι τρελό μωρό λογικά. Οπότε να είχαμε το Συνόντα. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες στο κανάλι σου. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει. Σε κάλεσα για να με κάνεις κάρι. Λοιπόν. Οπότε ναι, το κανάλι θα είναι στο description. Κάναμε και ένα record στο δικό του κανάλι. Λογικά τότε το πιο νωρίς το rec που κάναμε στο δικό του κανάλι. Οπότε, ναι, μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε. Bye.